τεχνολογικά προηγμένο προϊόν φυσικοθεραπείας αλλά και προπόνησης, κυρίως διότι σου επιτρέπει να κάνεις αυτό που μπορείς, είτε αυτό είναι το αρχικό τρέξιμο μετά από μια αποκατάσταση τραυματισμών, είτε αυτό είναι να βάλεις αυτό που λέμε όγκο στην προπόνηση, να κάνεις κάποια χιλιόμετρα, χωρίς να δέχεται το σώμα τις επιβαρύνσεις που θα δεχόταν στο έδαφος κανονικά. Αυτό που ουσιαστικά κάνει είναι, μπορείς να ξεκινήσεις το αρχικό περπάτημα ή το αρχικό τρέξιμο με λιγότερες επιβαρύσεις, ρυθμίζοντας σε ποσοστό λιγότερο βάρος. Έτσι αρχίζεις και τρέχεις, περπατάς, έχεις την επαφή με αυτό το οποίο θέλεις, η οποία όμως η επαφή αυτή είναι ελεγχόμενη καταρχήν και είναι πιο ήπια και πιο φιλική προς τον τραυματισμό. Μπορείς να ακολουθήσεις το τρέξιμό σου, μπορείς να θυμηθείς σε εισαγωγικά τη βιομηχανική της κίνησης, να την μιμηθείς καλά, χωρίς να έχεις όμως όλες τις επιβαρύσεις, κυρίως στο σημείο στο οποίο είσαι τραυματίας. Ακόμα και όταν είσαι υγιής, μπορείς την περίοδο στην οποία κάνεις υπέρβαση σε προπονητικές μονάδες και είναι επικίνδυνο να τραυματιστείς, μπορείς εκεί το bonus του όγκου που πρέπει να βάλεις, μπορείς να το βάλεις εδώ, μειώνοντας λίγο το ποσοστό του βάρους σου, οπότε βγάζοντας λίγες φθορές από τον οργανισμό και έτσι μπορείς να αποδίδεις λίγο καλύτερα και λίγο πιο προστατευμένο περιβάλλον αποφεύγοντας τραυματισμούς. Είσαι λίγο πιο ελαφρύς και ουσιαστικά με έναν ελεγχόμενο τρόπο πίεσης αρχίζεις και σου αφαιρεί σιγά σιγά, αισθάνεσαι δηλαδή ότι ψηλώνεις λίγο, ότι σου αφαιρεί λίγο βάρος. Και το καλό είναι ότι ακόμα και στο 1%, δηλαδή από το 80% να το πας στο 81%, την καταλαβαίνεις τη διαφορά. Δηλαδή βλέπεις ότι σε κατεβάζει λίγο ή σε ανεβάζει λίγο αντίστοιχα. Νομίζω ότι είναι πολύ φιλικό όσον αφορά τη χρήση του, αλλά δεν είναι εύκολο μετά από την πρώτη-δεύτερη φορά. Και